Σήμερα σε μια εποχή όπου το heavy metal έχει γίνει ένα καταναλωτικό είδος και έχει γίνει ένα εσωστρεφής χώρος, το βλέπουμε και αυτό και στο YouTube, όπου η πλειονότητα ασχολείται με καταστάσεις όπως παραδείγματος χάρη μουσικών γνώσεων, ποιος έχει τις περισσότερες μουσικές γνώσεις, ποιος έχει τις περισσότερους δίσκους, κουτσομπολιό, ατελείωτο, και χάνουμε και την ουσία στο τέλος. Εμείς θα τολμήσουμε να κατέβουμε σε πιο επικίνδυνα μονοπάτια και θα ασχοληθούμε με ένα αιρετικό άρθρο από το παρελθόν, απλά για να καταδείξουμε και την ουσία του extreme metal. Μας δεν μας ενδιαφέρει τώρα αν ο αρθρογράφος υπερβάλλει ή λέει αρλούμπες ή γράφει φαντασιώσεις ή οτιδήποτε άλλο. Απλά θέλουμε να δείξουμε ποιο είναι το στοιχείο του extreme metal ή του black metal πιο ειδικότερα. Και το στοιχείο της black metal μουσικής είναι η απόλυτη μισανθρωπία. Να επισημάνω επίσης ότι αυτό το περιοδικό η Ελλαδική Εκκλησία το κυνήγησε και κατάφερε να το κλείσει. Αυτό σημαίνει ότι όποιος θα βάζει με έναν εξουσιαστικό μηχανισμό όπως η Εκκλησία τον τρώει το μαύρο το σκοτάδι. Και όπως είπα και σε προηγούμενο βίντεο, όλα αυτά που γράφουμε και λέμε για non-Serbian και λοιπά είναι άνευ ουσίας, γιατί από το πρωί που θα ξυπνήσουμε μέχρι το βράδυ που θα κοιμηθούμε κατάκοποι για το μεροκάματο δουλεύουμε για το πολιτικό σύστημα και για την Εκκλησία. Ωραία, αυτή είναι η αλήθεια. Το άρθρο θα το χωρίσουμε σε δύο μέρη, θα κάνουμε βίντεο για δύο μέρη, γιατί θέλω στο πρώτο μέρος να κάνω και μία αναφορά στο editorial αυτού του τεύχους, το οποίο ήταν το νούμερο 9, που κυκλοφορήσει κάπου στο 2001-2002 και γράφει ακριβώς την ημερομηνία, απλώς για να καταδείξουμε το μέγεθος της μισανθρωπίας που χαρακτηρίζει όχι μόνο το συγκεκριμένο τεύχος, έτσι, αλλά και μια μεγάλη μερίδα της black metal μουσικής. Η Εκκλησία βέβαια, απλά για να τελειώσω αυτό το θέμα λίγο εδώ με την Εκκλησία που κυνήγησε το Forest, το έκλεισε με την αιτιολογία ότι προωθούσε εγκληματικές ενέργειες, ενώ η ίδια δεν έχει πρόβλημα να χαριετίζεται με ηγέτες δολοφόνους στην κυριολεξία. Ωραία, και όλα αυτά που λένε υποκριτικά. Απλά το έκανε στο να κλείσει δηλαδή το περιοδικό, γιατί ξεσκέπασε το ρόλο της σαν εξουσιαστικό μηχανισμό, και αυτή είναι η ουσία του άρθρου. Δηλαδή δεν θέλω να μείνουμε στα όσα θα ακουστούν, θα πρέπει να δούμε το background. Κατέδειξε την Εκκλησία σαν ένα εξουσιαστικό μηχανισμό και σαν ένα μηχανισμό που δεν ορωδεί μπροστά σε τίποτα και ας ευαγγελίζεται αυτά περί αγάπης κλπ. Λοιπόν, το editorial, παιδιά, γράφει συγκεκριμένα, να πούμε 2-3 πραγματάκια, ότι σκοπός μας είναι μέσα της μουσικής κουλτούρας του black metal, το μουσικής είναι σε εισαγωγικά, να εντοπίσουμε και να αναλογίσουμε μέσα από το αναγνωστικό μας κοινό υπάρξεις που θα αποτελέσουν την αυριανή τάξη ηγετών και ηγεμόνων. Η αυριανή ελίτ της Ελλάδας και όλου του κόσμου βρίσκεται ανάμεσά σας και κάποιος ή κάποια από εσάς θα είναι οι μελλοντικοί υπεράνθρωποι.
Με ιδιαίτερη ευχαρίστηση χαιρετίζουμε τη νέα τάξη πραγμάτων και τη νέα εποχή που χαρακτηρίζονται από την απόλυτη εκμετάλλευση απομίζησης της άθλιας μάζας των ανθρώπινων όντων που οφείλουν να υπηρετούν καλύτερα και αποτελεσματικότερα την προαιώνια ελίτ. Τη μεθοδευμένη και ταχύρυθμη μείωση του ανθρώπινου πληθυσμού μέσα στις επόμενες δεκαετίες μέχρι την ολοκληρωτική εξόντωσή του. Η νέα τάξη ελιτιστών θα είναι πιο σκληρή, απάνθρωπη, αμήλικτη, ενώ πρέπει να πολλαπλασιαστούν οι μέθοδοι εκμετάλλευσης, παύλας, αξιοποίησης του γήινου πληθυσμού. Όπλα μας είναι η γνώση, η τεχνολογία, ο απόλυτος έλεγχος, οι ασθένειες και η μόλυνση του πλανήτη. Οτιδήποτε βλάπτει, ξεφτιλίζει, καταρακώνει την ανθρώπινη ύπαρξη μας γεμίζει περισσότερη δύναμη και ενέργεια για το έργο μας. Είμαστε αδειφάγα κτίνοι, γεννημένοι ηγέτες, στιγνοί δικτάτορες, αιμοσταγείς αυτοκράτορες. Είμαστε οι απόγονοι των θεών που απίκησαν τον πλανήτη και κατασκεύασαν τον άνθρωπο, σε εισαγωγικά ο άνθρωπος, για να τους υπηρετεί. Είμαστε οι νέοι θεοί και οφείλουν όλοι να μας υπακούν και να μας υπηρετούν πιστά και ταπεινόφρονα, με αντάλλαγμα την ύπαρξή τους. Προσκυνήστε μας. Έτσι κλείνει και το άρθρο. Όπως καταλαβαίνετε, ένα απάβγασμα της μισανθρωπίας. Τώρα εδώ μιλάμε για black metal, παιδιά. Ωραία. Οι λίγοι μπορούν να καταλάβουν τι σημαίνει black metal. Είναι ένα από τα πιο επικίνδυνα παρακλάδια του heavy metal. Και δεν εννοούμε το black metal όπως έχει καταντήσει και αυτό σήμερα, εννοούμε εκείνο το αρχικό στάδιο. Και ακόμα και από τη δεκαετία του 80. Λοιπόν, να περάσουμε στο άρθρο, το οποίο όπως είπαμε θα το χωρίσουμε σε δύο μέρη, για να μην κουραστείτε κι εσείς. Το οποίο ξεκινάει. Ένας πραγματικός σατανιστής δεν υβρίζει καμία άλλη θρησκεία. Είναι σαν να προσπαθείς να καταστρέψεις το ίδιο σου το έργο. Ο χριστιανισμός, όπως και κάθε άλλη θρησκεία, δημιουργήθηκε ακριβώς για να υπηρετήσει τις ανάγκες των ανώτερων όντων. Ας κάνουμε μια μικρή ιστορική αναδρομή για να καταλάβετε τι εννοούμε. Εδώ να πούμε ότι το άρθρο θα ξεκινήσει με το πώς δημιουργήθηκε ο χριστιανισμός πάνω κάτω, ότι ήταν ένα ακριβώς σύστημα της Ρώμης για να ελέγξει καλύτερα τους υπηκόους ή δούλους, αν θέλετε, της αχανούς τότε Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας. Και εγώ το πιστεύω ότι ήταν ένα σύστημα της Ρώμης. Ξεκίνησε σαν ένα σύστημα της Ρώμης για αυτό το λόγο. Απόλυτα επιτυχημένο, και γι' αυτό θα διαπιστώσετε παρακάτω ότι μάλιστα το Forest υποστηρίζει και την Εκκλησία. Αντιφατικό? Όχι, δεν είναι αντιφατικό, όπως θα διαπιστώσουμε παρακάτω. Και γιατί την υποστηρίζει την Εκκλησία? Η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία ήταν λοιπόν ένα πολυφιλετικό δημιούργημα, το οποίο αντιμετώπιζε προβλήματα ως προς την διοίκηση και την εκμετάλλευση των υπηκόων της όλη την επικράτεια. Πώς θα διασφάλιζε λοιπόν ότι ο τελευταίος υπήκοος δούλος ή οποιοδήποτε άλλο ανθρώπινο μέσα στην επικράτειά του να εργάζεται σκληρά για να του παρέχει εκλεκτά τρόφιμα, κοσμήματα, γνώση, γυναίκες και οτιδήποτε άλλο υπηρετεί την ανώτερη ύπαρξή του? Επινόησαν λοιπόν ένα σύστημα ελέγχου, το οποίο το ονόμασαν θρησκεία. Πριν δεν υπήρχαν θρησκείες, υπήρχαν μόνο λατρείες στους αρχαίους θεούς. Ο μονοθεϊσμός που επιβλήθηκε δεν ήταν τίποτα άλλο από την εγκόσμια προβολή του μοντέλου του μονοκράτορα ηγέτη. Ένας θεός, ένας αυτοκράτορας. Αυτό μας θυμίζει και την παγκοσμιοποίηση, η οποία είναι νέα θρησκεία. Ο καταναλωτισμός και το χρήμα είναι νέες θρησκείες. Οπότε τι μουσουλμανισμός, τι χριστιανισμός, τι προτεσταντισμός κλπ. Όλα αυτά είναι μια παραλλαγή του ίδιου εξουσιαστικού μηχανισμού. Συνεχίζουμε. Δεν έφτανε όμως μόνο αυτό. Το νέο αυτό σύστημα, η θρησκεία δηλαδή, έπρεπε να δίνει κάποια κίνητρα στην απρόσωπη αυτή μάζα να εργάζεται σκληρά χωρίς να ζητάει πολλά. Η μάζα όχι μόνο έπρεπε να εργάζεται, αλλά και να αναπαράγεται, να γεννάει δηλαδή νέους δούλους. Με τον τρόπο αυτό το κράτος θα εξοικονομούσε τεράστια κεφάλαια που χρειάζονταν για την αγορά δούλων από άλλες χώρες ή τη χρηματοδότηση πολέμων, οι οποίοι θα έφερναν νέους δούλους. Επειδή όμως τα παιδιά που θα παρήγαγαν οι υπήκοοι παύλα δούλοι του κράτους, υπήρχε περίπτωση να επιβαρύνουν οικονομικά τα κρατικά ταμεία,
έπρεπε να βρεθεί τρόπος ώστε οι δούλοι να τα μεγαλώνουν μόνοι τους και με δικά τους χρήματα. Και τι κάνανε τώρα εδώ οι Ρωμαίοι, οι μύστες οι Ρωμαίοι? Δημιούργησαν την έννοια της χριστιανικής οικογένειας, ενός συστήματος δηλαδή άμεσης παραγωγής και αυτοχρηματοδότησης δούλων. Με άλλα λόγια, ο δούλος θα δημιουργούσε το δουλάκι, το οποίο θα το μεγάλωνε με τα δικά του λεφτά. Σατανικό, Συνεχίζουμε. Πώς όμως ο αυτοκράτορας Παύλα Θεός θα μπορούσε να πείσει τους δούλους Παύλα ανθρώπους, Παύλα κατώτερα όντα, να δουλεύουν, να αναπαράγονται και να πληρώνουν και φόρους ταυτόχρονα? Δημιούργησαν λοιπόν την έννοια της αγάπης. Η αγάπη είναι ακριβώς αυτό το κίνητρο που έψαχναν οι τεχνοκράτες, οικονομολόγοι, παύλα μύστες της Ρώμης να δώσουν στα ηλίθια πλάσματα που τους υπηρετούσαν το ψυχολογικό αυτό στήριγμα που χρειάζονταν τα κατώτερα όντα να υπηρετήσουν τους σκοπούς τους. Η αγάπη εξάλλου είναι μια ψεύτικη και πλασματική έννοια που δημιουργήθηκε ακριβώς όπως τα χάπια έκσταση του σύγχρονου τεχνολογικού πολιτισμού. Εδώ θα συμπληρώσω, υπάρχουν και άλλα χάπια του σύγχρονου σε εισαγωγικά πολιτισμού, τα οποία οι αφελείς, η μάζα, τα καταναλώνουν αμάσιτα και συνεχίζει ο αρθρογράφος. Αλλά πώς θα επιβάλλονταν ο χριστιανισμός στις μάζες? Μια διαφημιστική καμπάνια σίγουρα δεν θα είχε αποτελέσματα. Άλλωστε τότε δεν υπήρχε τηλεόραση, ραδιόφωνο ή τυπογραφία. Ο καλύτερος τρόπος ήταν να βρουν κάποιον καλό διαφημιστή για να μεταδώσει το νέο αυτό project. Ο διαφημιστής αυτός έπρεπε ακριβώς να έχει τη μορφή του κακομοίρη, λίγο χαζού, λίγο καλοκάγαθου, πρότυπα τα οποία μέχρι και σήμερα συγκινούν τις μάζες των ανθρωπίνων όντων, παύλα humans. Βρήκαν λοιπόν τον Χριστό, τον έφεραν στη Ρώμη και του έκαναν σεμινάρια κοινωνιολογίας, manipulation, καθώς και διάφορες άλλες τεχνικές ώστε να γίνεται πιστικός, να στείνει τα αρχιτεκτονικά κόλπα, να διαλύει τα κατάλληλα στελέχη. Η απουσία του πράκτορα Χριστού στη Ρώμη κατά τη διάρκεια της θητείας του δικαιολογήθηκε με τη δίθεν απόσυρσή του στην έρημο. Μαζί με τον Χριστό εκπαιδεύτηκαν και 12 ακόμα πράκτορες, οι Απόστολοι, οι γνωστοί Απόστολοι. Και δεν είναι τυχαίο ότι ο Παύλος ήταν αξιωματικός του Ρωμαϊκού στρατού. Τη σύμπτωση. Ο πρώην Σαούλ, έτσι. Ο Χριστός άρχισε να κηρύσσει τις νέες ιδέες περί αγάπης, ισότητας. Εδώ ανοίγει μια παρένθεση ο αρθρογράφος, ισοπαίδωση για την ακρίβεια, γιατί η ισότητα είναι και μια ισοπαίδωση. Κάτω από την ανέχεια των Ρωμανικών αρχών. Τι σύμπτωση πάλι. Στα χέρια του είχε ένα καλό προϋπολογισμό, αρκετά καλό προϋπολογισμό budget, το οποίο κάποια στιγμή προσπάθησε να καταχραστεί, γινόμενος αντιληπτός από τον πράκτορα Ιούδα, ο οποίος ήταν ειδικά επιφορτισμένος με χρέη οικονομικού ελεγκτή. Με την ευκαιρία αυτή ο πράκτορας Χριστός συνελήφθη και σταυρώθηκε. Ήταν όμως και μια ευκαιρία ηρωοποίησης του Χριστού στα μάτια των πιστών του και την εφαρμογή του δεύτερου μέρους του σχεδίου των Ρωμαϊκών αρχών, το οποίο δεν ήταν άλλο παρά η μαζική πλέον εξάπλωση του συστήματος του χριστιανισμού στην υπόλοιπη επικράτεια. Εδώ αρχίζουμε να βλέπουμε πώς εξετυλίγεται το εξουσιαστικό σχέδιο της Ρώμης. Οι 12 πράκτορες εξαφάνισαν το σώμα του Χριστού, παρουσιάζοντας το ως θαύμα και εξαμολύνθηκαν στην υπόλοιπη επικράτεια για τη συνέχιση του θεάριστου έργου τους. Αλήθεια, ποιος άραγε χρηματοδότησε το αποστολικό έργο των 12 πρακτόρων? Δεν σας προξενεί την περιέργεια πώς άραγε χρηματοδοτήθηκαν τα ταξίδια του σε όλο τον κόσμο, οι διδασκαλίες του και η οργάνωση των πρώτων χριστιανικών κοινοτήτων σε όλη τη ρωμαϊκή επικράτεια? Μήπως από πίσω υπήρχαν απακτολή χρημάτων από τα κρατικά ταμεία? Οι τεχνοκράτες οικονομολόγοι της Ρώμης, βλέποντας ότι η διαφημιστική καμπάνια του χριστιανισμού θα ξεπερνούσε κατά πολύ τους προβλεπόμενους προϋπολογισμούς, έβαλαν σε εφαρμογή το σύστημα της γκρίζας διαφήμισης κατά την ορολογία των σύγχρονων διαφημιστικών εταιριών. Αυτό δεν ήταν παρά η διαφήμιση στόμα με στόμα. Μια πάρα πολύ καλή τακτική, αυτό το στόμα με στόμα, η γκρίζα διαφήμιση. Να ξέρουμε ότι πολλές διαφημιστικές πρακτικές των σύγχρονων εταιριών δεν είναι τωρινές, δεν δημιουργήθηκαν τώρα. Αυτά υπάρχουν από την αρχαιότητα ήδη.
Από όπου και αν αναπτύχθηκε ο πολιτισμός στην αρχαιότητα, υπάρχουν όλες αυτές οι πρακτικές. Συνεχίζουμε. Άρχισαν να διοργανώνουν μια δίθεν αντιχριστιανική εκστρατεία με τη δίθεν καταδίωξη των χριστιανών. Έπιασαν μερικούς ταλέπορους και τους έβαλαν να τους φάνουν τα θηρία. Η καταπιεσμένη μάζα, έχοντας μέσα της το ένστικτο της ισορροπήσης, άρχισε να βλέπει με συμπάθεια τους καημένους χριστιανούς που τους βασανίζει το ανθρωποβόρο κράτος. Ο τελευταίος δούλος άρχισε να νιώθει μια κρυφή ελπίδα μέσα του ότι κάποιος νοιάζεται για αυτόν και ότι σίγουρα θα του εξασφαλίσει ένα παράδεισο, έστω και σε μια άλλη ζωή. Με άλλα λόγια, ο χριστιανισμός πέτυχε ίσως το σημαντικότερο οικονομικό επίτευγμα στην ιστορία της ανθρωπότητας. Να δουλεύουν όλοι και να πληρώνονται μετά θάνατον. Όχι ότι γίνεται, σημειώνω εγώ, ότι και κάτι διαφορετικό σήμερα. Το βλέπουμε από το πρωί μέχρι το βράδυ, τρέχεις και τρέχεις για ποιον? Για το κράτος, για την εκκλησία. Ωραία. Έτσι είναι, παιδιά. Και συνεχίζει ο αρθρογράφος, όλα τα υπόλοιπα ήταν βέβαια θέμα χρόνου. Ο χριστιανισμός εξαπλώθηκε και στο τέλος επιβλήθηκε σε όλη την επικράτεια της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας. Ξεχάσαμε να σας πούμε ότι για την υποστήριξη της χριστιανικής καμπάνιας τυπώθηκε και ένα βιβλίο ονόματι Καινή Διαθήκη. Κατά ένα περίεργο λόγο, δεν νομίζουμε ότι ήταν παράληψη βέβαια, η Καινή Διαθήκη βασίστηκε σε κάποιο άλλο βιβλίο, την Παλαιά, η οποία όμως είναι ανυπόγραφη. Κανείς δεν ξέρει ποιος έγραψε αυτό το βιβλίο και όλοι υποθέτουν ότι το έγραψε ο Θεός. Χαχα, σε εισαγωγικά. Δεν ξέρουμε βέβαια ποιος έγραψε την Παλαιά Διαθήκη. Εδώ υπονοεί ο αρθρογράφος ότι αυτά τα κείμενα της Παλαιάς Διαθήκης ήταν κάποια επινόηση των αρχαίων θεών, οι οποίοι δημιούργησαν τον άνθρωπο και οι οποίοι δημιούργησαν και τους εξουσιαστικούς μηχανισμούς. Ο χριστιανισμός μέχρι σήμερα πέρασε διάφορα στάδια. Χωρίστηκε σε δόγματα, αιρέσεις, τα οποία δεν ήταν άλλα παρά οικονομικές παραλλαγές του οικονομικού συστήματος του χριστιανισμού, προσαρμοσμένα στις ανάγκες διαφόρων λαών, εθνοτήτων και κρατών. Έτσι έχουμε προτεσταντισμό, έχουμε ορθοδοξία, έχουμε καθολικισμό κλπ. Αλλά όλοι δουλεύουν για τον ίδιο σκοπό. Η προσφορά του χριστιανισμού ήταν τεράστια στην ανάπτυξη του σύγχρονου οικονομικού μοντέλου ανάπτυξης της άρχουσας τάξης ανώτερων όντων. Εδώ πρέπει να προσέξουμε αυτό το σημείο και το οποίο γράφει: ο χριστιανισμός εξασφάλισε εδώ και 2 χιλιετίες δισεκατομμύρια φτηνού εργατικού δυναμικού, παρέχοντάς τους αντάλλαγμα λίγη πνευματική ανάπαυλα στις εκκλησίες και φυσικά τη ρητή υπόσχεση ότι για τις υπηρεσίες τους θα αμοιθούν μετά θάνατο. Οι χριστιανοί, παύλα humans, εργάζονται από το πρωί έως το βράδυ για να χτίσουν ένα σπιτάκι για να στεγάσουν την οικογένειά τους. Η οικογένεια φυσικά είναι ένα έξυπνο σύστημα παραγωγής δούλων, οι οποίοι δεν στοιχίζουν τίποτα στην άρχουσα τάξη. Εδώ θα τελειώσει το πρώτο μέρος, παιδιά. Το δεύτερο μέρος είναι ακόμα πιο καταιγιστικό. Θα δούμε γιατί ο αρθρογράφος υποστηρίζει την Εκκλησία με την έννοια ότι είναι ένας πολύ καλός εξουσιαστικός μηχανισμός για να μπορεί η ανώτερη τάξη να έχει τα humans υπό έλεγχό της, και γιατί δεν πρέπει να καταρρευθεί ο χριστιανισμός, το οποίο βέβαια θα φέρει μια πρόσκαιρη χαρά, όπως θα διαβάσουμε στο επόμενο μέρος. Θα φέρει μια πρόσκαιρη χαρά, αλλά δεν θα διαρκέσει πολύ, γιατί μετά θα χαθεί η μπάλα. Μετά αυτά τα άθλια πλάσματα που ονομάζονται μάζα, άνθρωποι, θα ξεσηκωθούν εναντίον των καταπιεστών και όλα αυτά τα ωραία. Αυτό μας θυμίζει και στις σύγχρονες κοινωνίες. Όπως είπαμε, οι νέες θρησκείες είναι σήμερα ο καταναλωτισμός και το χρήμα, οι οποίοι δημιουργούν και τις τεχνητές μας ανάγκες για να πάμε να αγοράζουμε ένα σωρό άχρηστα προϊόντα. Και όπως είπα και στην αρχή, και το heavy metal έχει πλέσει πλέον σε αυτό το επίπεδο, όπως και όλα τα πράγματα στο σύγχρονο κόσμο. Γι' αυτό εμείς και μέσα από αυτά τα κείμενα, όσο ακραία και αν ακούγονται, όσο υπερβολικά
ή γραφικά ή οτιδήποτε άλλο. Ο σκοπός είναι να ανάψει μια σπίθα μέσα μας και να δούμε παρακάτω. Όπως είπα και στην αρχή, το κείμενο είναι μια πραγματικά κοινωνιολογική ανάλυση στο βάθος για να δούμε πώς λειτουργεί η εξουσία. Η εξουσία χρειάζεται δούλους για να την υπηρετεί. Και πώς θα το κάνει αυτό? Χρησιμοποιεί διάφορα τεχνάσματα, όπως ήταν η θρησκεία και είναι ακόμα η θρησκεία, έτσι. Και βέβαια στο σύγχρονο κόσμο είπαμε ότι και ο καταναλωτισμός και το χρήμα είναι και αυτά εξουσία. Είναι νέες θρησκείες. Αυτές υπηρετούμε. Αυτά είναι τα τεχνάσματα, ας πούμε, της ανώτερης ελίτ, για να κρατάει τους ανθρώπους σε καταστολή. Στο δεύτερο μέρος επίσης, που είναι ακόμα πιο ακραίο, να προτιμάσω ότι η αναφορά και στην γυναίκα δεν είναι και τόσο κολακευτική σαν άνθρωπο. Βασικά ήταν ένα στοιχείο του περιοδικού αυτό, αυτές της ψυχανθρωπίας. Αλλά αυτά θα τα δούμε στο επόμενο τεύχος. Θα τα δούμε στο επόμενο μέρος. Αυτά, σας χαιρετώ. Καλά να περνάτε. Πρώτα απ' όλα να σκέφτεστε. Δεν μας ενδιαφέρει ο καθής πόσους δίσκους έχει, αν έχει 1000, αν έχει 20, αν έχει 2000 και εγώ δεν ξέρω τι. Εδώ δεν μας ενδιαφέρει, όπως είπα, η συλλεκτικότητα, ούτε τόσο πολύ οι μουσικές γνώσεις, ούτε να ξέρουμε τα πάντα γύρω από το heavy metal, να είμαστε μια ανοιχτή εγκυκλοπαίδεια και να το παίζουμε, ας το πούμε, μεταλλοπατέρες κλπ. Θα πρέπει κάποτε να μπούμε στην ουσία αυτού του μουσικού ρεύματος. Πρέπει να μπούμε σε πράγματα επικίνδυνα. Να μπούμε σε επικίνδυνα μονοπάτια. Τώρα αυτό που γίνεται τις τελευταίες εβδομάδες στο ελληνικό YouTube, παραδείγματος χάρη με τους Merciful Fate, αν είναι black metal ή δεν είναι black metal, δεν μας ενδιαφέρουν αυτά. Μας ενδιαφέρει η γνώση, μας ενδιαφέρει το τι γίνεται γύρω μας. Αυτά τώρα που λέγονται δεξιά και αριστερά, τώρα για τη μουσική, για τους Merciful Fate, είναι ανώδυνα θεματάκια αυτά. Μας ενδιαφέρουν εμάς αυτά τα πράγματα. Μας ενδιαφέρει η γνώση. Αυτό μας ενδιαφέρει. Και γι' αυτό το λόγο γίνονται και αυτά τα βίντεο. Όχι τόσο πολύ για τις παρουσιάσεις δίσκων ή κάποιων βιβλίων ή κάποιων φιλοσοφικών συστημάτων ή θεωριών. Γίνονται περισσότερο και για το νεότερο ακροατήριο, το οποίο έχει φάει τόνους λάσπης παραπληροφόρησης όλα αυτά τα χρόνια. Κανείς δεν τολμάει να αφήξει αυτά τα επικίνδυνα μονοπάτια, αυτές τις επικίνδυνες κατακόμβες, με λίγα λόγια. Προτιμούν κάποιοι να τους έχουν σε καταστολή, ενώ ψυχική καταστολή ή σε καταστολή του μυαλού. Αυτά λοιπόν, παιδιά, και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Να μην επεκτάθω περισσότερο. Χαιρετώ.